Πριν ξεκινήσει το βίντεο, θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά όλα τα μέλη του καναλιού που βοηθούν το έργο μας εδώ στη μαγεία των λέξεων. Εάν θέλεις και εσύ να συνεισφέρεις στην ελευθερία της σκέψης και τη μετάδοση της γνώσης, μπορείς να κάνεις μία δωρεά στο σύνδεσμο της PayPal στην περιγραφή του βίντεο. Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο εδώ στη μαγεία των λέξεων. Σήμερα θα κάνουμε ένα διαφορετικό βίντεο από ό,τι συνήθως και θα ασχοληθούμε με 100 και τουρκικές λέξεις που έχουμε συνηθίσει να χρησιμοποιούμε καθημερινά. Χωρίς πολλά, πάμε να ξεκινήσουμε. Γιακάς, από την τουρκική γιακά, περιλέμιο στα ελληνικά. Γιαπί, από την ομόηχη τουρκική, οικοδομή στα ελληνικά. Γιαούρτι, από το τουρκικό ρήμα γιογκουρμάκ, που σημαίνει πήξη, στα ελληνικά πυγμένο γάλα. Γυλαίκο, από το τουρκικό γελέκ, στα ελληνικά περιθωράκιον. Γιουρούσι, στα ελληνικά επίθεση χωρίς σχέδιο. Γλέντι, στα ελληνικά διασκέδαση. Γούρι, τύχη. Αυτή η λέξη μάλλον έχει τις ρίζες της στο λατινικό ογκούριουμ, που σημαίνει ιονός. Στα τουρκικά ουγγούρ σημαίνει καλοτυχία. Γρουσούζης, κακότυχος, από το τουρκικό γκουρσούζ. Καΐκι, βάρκα. Καλούπι, στα ελληνικά πρότυπο ή εκμαγείο, στα τουρκικά καλύπ. Κέφι, από το τουρκικό κέιφ, ευθυμία στα ελληνικά. Κελεπούρι, από την τουρκική κελεπίρ, ευκαιρία στα ελληνικά. Καφάσι, κυβότιο. Κιόσκι, στα ελληνικά περίπτερο. Κολάι, τουρκική λέξη, στα ελληνικά σημαίνει ευκολία, απλότητα. Κουβαρντάς, στα ελληνικά ανοιχτοχέρης, προέρχεται από την τουρκική χοβάρντα, που σημαίνει στην πραγματικότητα σπάταλος. Κουσούρι, τουρκική ή και αραβική, προφέρεται κουσούρ, στα ελληνικά ελάττωμα, μειονέκτημα. Λεβέντης, από το τουρκικό λεβέντ, έτσι λέγονταν οι πεζοναύτες του Οθωμανικού στόλου, αλλιώς νταΐδες. Στα ελληνικά ανδρείος ευσταλής. Λεκές, από την τουρκική λεκέ, στα ελληνικά κοιλίδα. Μανάβης, στα τουρκικά μανάβ, στα ελληνικά οποροπόλης. Το ίδιο ισχύει και για τον μπακάλις, παντοπόλης. Ματζούνι, από την τουρκική ματζούν, στα ελληνικά φάρμακο. Μαράζι, φθήση, μακροχρόνια μελαγχολία. Μαραφέτη, από το τουρκικό μαριφέτ, στα ελληνικά σκεύασμα ή κάποιο είδους μηχάνημα. Η λέξη μεράκι είναι και αυτή τουρκική, βγαίνει από το μεράκ, το οποίο σημαίνει πόθος ή χάρη. Μουσαμάς, στα ελληνικά κερωμένο αδιάβροχο ύφασμα. Μουσαφίρης, φιλοξενούμενος. Μπαγιάτικο, στα ελληνικά μη νοπό. Η λέξη μπαγλαρώνω βγαίνει από το τουρκικό μπαγκλαμάκ, που σημαίνει δένω, στα ελληνικά συλλαμβάνω. Μπαϊράκι, λάβαρο ή σημαία. Μπαλτάς, πέλεκης. Μπαμπάς, στα ελληνικά πατέρας. Μπαξές, στα ελληνικά περιβόλι, κήπος. Μπαρούτι, από την τουρκική μπαρούτ, στα ελληνικά πυρίτιδα. Μπεκρής, μέθησος. Μπελάς, ενόχληση. Μπινές, ασελγής. Μπογιά, βαφή, χρώμα. Μπογιατζής, από το τουρκικό μπογιάτσι, στα ελληνικά ελαιοχρωματιστής. Μπόι, ανάστημα. Μπόλικο, άφθονο. Μπόρα,
στα ελληνικά καταιγίδα. Μπούτι, στα ελληνικά μυρός. Μπουλούκι, στα ελληνικά άτακτο πλήθος. Μπουρί, στα ελληνικά καπνοσωλήνας. Μπούχτισμα, κορεσμός. Νταβαντούρι, σύγχυση. Νταμάρι, από το τουρκικό νταμάρ, πέτρωμα, λατομείο. Νταμπλάς, λέμε μου ήρθε νταμπλάς, στα ελληνικά αποπληξία. Νταντά, είναι η παραμάνα. Deep για deep, τουρκική έκφραση, στα ελληνικά ολότελα ματαιόδοξα ή όλος διόλου. Ντουβάρι, από τον τουρκικό ντουβάρ, τείχος στα ελληνικά. Ντουλάπι, από το τουρκικό ντουλάπ, στα ελληνικά ηματιοθήκη. Ντουμάνι, καπνός. Ντουνιάς, στα ελληνικά ανθρωπότητα. Ρουσφέτη, τουρκική λέξη, στα ελληνικά εξυπηρέτηση, χαριστική. Παζάρι, από το τουρκικό παζάρ, στα ελληνικά αγορά, διαπραγμάτευση. Πατζάρι, στα τουρκικά πατζάρ, στα ελληνικά τέφλο. Πατζούρι, από το τουρκικό πατζούρ, στα ελληνικά παραθυρόφυλλο. Παπούτσι, υπόδημα. Σόι, γένος, καταγωγή. Σοκάκι, στα ελληνικά δρόμος. Σόμπα, θερμάστρα. Σουγιάς, μικρό μαχαίρι. Σουλούπι, μορφή, σχήμα. Ταβάνι, οροφή. Ταψί, μαγειρικό σκεύος. Ταχίνι, αλεσμένο σουσάμι. Τεκές, καταγόγιο. Τεμπέλης, ακαμάτης. Οκνηρός. Τενεκές, δοχείο. Τερτύπη, τέχνασμα, απάτη. Τζάμι, ιαλοπίνακας, γυαλί. Τζάμπα, δωρεάν. Τσαντήρι, σκηνή. Τσάρκα, επιδρομή, περιπλάνηση. Τσιφούτης, στα ελληνικά φιλάργυρος. Τσαχπίνης, πονηρός. Τσέπη, τουρκική λέξη κι αυτή. Τσέπ, στα ελληνικά θυλάκιο. Φαράση, φτιάρι. Τόπι, σφαίρα. Τουμπεκί, στα ελληνικά σιωπή. Τράμπα, ανταλλαγή. Φιστίκι, στα ελληνικά πιστάκι. Χάλι, άθλιο. Χαλί, τάπητας. Χαμάλης, αχθοφόρος. Χαμπάρια, νέα. Χαράμι, άδικα. Χασάπικο, κρεοπολείο. Χατήρι, χάρι. Χαφιές, καταδότης. Χουζούρεμα, ανάπαυση. Χούι, ιδιοτροπία. Χουνέρι, εξαπάτηση.